Ωραία. Λοιπόν, να καλωσορίσουμε τον συνάδελφο Φραγκίσκο Φόσκολο, που θα μας παρουσιάσει, θα μας μιλήσει σήμερα δηλαδή για τα θέματα υγείας και ασφάλειας στην εργασία. Ο Φραγκίσκος είναι μηχανικός ηλεκτρονικών υπολογιστών, πληροφορικής, με μεταπτυχιακές σπουδές, με MBA, είναι εσωτερικός ελεγκτής στο ΙΤΕ Διόφαντος και είναι και μέλος της Επιτροπής Ισότητας και Καταπολέμησης Διακρίσεων του Ινστιτούτου. Είναι υπεύθυνος ομάδων πυροπροστασίας, γενικά ασχολείται με θέματα κανονιστικής συμμόρφωσης με πρότυπα όπως το ISO και σήμερα θα μας εισάγει στην έννοια της υγείας και ασφάλειας στην εργασία, τι υποχρεούνται να κάνουν οι οργανισμοί. Είναι μια πολύ ωραία εισαγωγική παρουσίαση αυτή και ελπίζουμε ότι θα τη βρείτε και πολύ χρήσιμη. Οπότε, Φραγκίσκο, καλημέρα, καλώς ήρθες. Καλημέρα και από μένα. Ο λόγος εσένα. Ευχαριστώ πολύ, Κατερίνα. Καλημέρα σε όλες τις παραβαλλόμενες στο σεμινάριο αυτό στην παρουσίαση, είτε είναι online είτε είναι στην παρουσία. Το Φραγκίσκο, όπως είπε η Κατερίνα, θα κάνω μια πολύ μικρή εισαγωγική παρουσίαση σχετικά με την υγεία και ασφάλεια στην εργασία. Ορμόμενος από την εμπλοκή μου στην πιστοποίηση του φορέα στο οποίο εργάζομαι, με το ISO 45001, που είναι ακριβώς αυτό, χειρίζεται την υγεία και την ασφάλεια στην εργασία. Και με το κομμάτι πιο δυνατά. Okay. Και το κομμάτι το ότι αυτή τη στιγμή ασχολούμαι και με το θέμα, είμαι και υπεύθυνος για την ομάδα πυροπροστασίας του φορέα μου, επειδή έχουμε και εγκαταστάσεις πέρα από γραφεία. Λοιπόν, νομίζω τα περισσότερα πράγματα που θα μιλήσουμε για την υγεία και ασφάλεια στην εργασία, τα περισσότερα ήδη τα γνωρίζετε ή τα έχετε ή τα αποψιάζεστε. Ας πάμε λιγάκι να τα δούμε λίγο πιο ταυτοποιημένα. Χάρη. Ωραία, την έκθεση. Λοιπόν, ένα βασικό πράγμα, το κλασικά, τι είναι ορισμός. Λοιπόν, θα διαβάζω, αλλά όχι, θα διαβάζω και δεν θα διαβάζω ταυτόχρονα. Λοιπόν, ποιος είναι ο βασικός μας στόχος? Καταλήγω στο τελευταίο, στο μεσαίο. Να διασφαλίσουμε ότι οι εργαζόμενοι και οι εργαζόμενες θα γυρίσουν σπίτι τους ασφαλείς και υγιείς κάθε μέρα. Άρα, θέλουμε να εξασφαλίσουμε ότι όποιος εργαζόμενος εργάζεται, δουλεύει σε ένα περιβάλλον ασφαλές, έχοντας λάβει όλα τα μέτρα που πρέπει, έτσι ώστε όταν τελειώσει η δουλειά του να γυρίσει σπίτι του όπως έφυγε. Και να μην γυρίσει ούτε τραυματίας ή να βρεθεί σε κάποιο άλλο σημείο. Ποιος είναι υπεύθυνος? Θα διαβάζω λίγο ανάποδα γιατί έχει σημασία. Όλοι είμαστε υπεύθυνοι. Και οι εργαζόμενοι, γιατί και αυτοί πρέπει να βάλουν το δικό του κομμάτι μέσα στη διαδικασία, αλλά προφανώς και η εργοδοσία, οι επικεφαλείς των φορέων, των επιχειρήσεων κτλ. Γιατί είναι σημαντική η υγιεινή και ασφάλεια εργασίας? Αποτρέπει ατυχήματα, τραυματισμούς, επαρχικές ασθένειες και ακόμα και θανάτους. Θα ακούτε συνέχεια στις ειδήσεις ατυχήματα, ιδιαίτερα σε χώρους δουλειάς που είναι πιο βαριοί και δύσκολοι από τα ακαδημικά μας Ινστιτούτα και τα πανεπιστήμια. Δεν πάει να πει ότι σε ένα Ινστιτούτο, σαν αυτό που βρισκόμαστε μέσα, ή στο Δημόκριτο, φαντάζομαι έτσι, που είναι και εργαστήρια περίεργα, εάν δεν τηρηθούν κάποιοι κανόνες, μπορεί να γίνει ένα ατύχημα και να έχουμε και πολύ κακές εξελίξεις. Αυτό λοιπόν φροντίζει. Υπάρχει νομική υποχρέωση των φορέων? Βεβαίως υπάρχει. Ξεκάθαρα. Ο εργοδότης είναι υποχρεωμένος να παρέχει ασφαλές περιβάλλον εργασίας. Γι' αυτό και ορίζεται μέσα από τον νόμο να υπάρχει η έννοια του τεχνικού ασφαλείας και του ιατρού εργασίας, που είναι η ελάχιστη υποχρέωση. Είναι υποχρεωμένοι οι εταιρείες να πάρουν ISO 45001, που είναι η υγιεινή και ασφάλεια εργασίας? Δεν είναι υποχρεωμένοι. Εγώ λέω θα έπρεπε να είναι υποχρεωμένοι. Όποιος το έχει, δείχνει ένα περισσότερο, δείχνει ότι έχω ενδιαφέρον γι' αυτό παρέχω στους ανθρώπους μου, το χώρο δουλειάς, τους σέβομαι, τους φροντίζω, ώστε να αποδώσουν κανονικά και να μην έχουν στο μυαλό τους κάποια άλλα πράγματα. Οικονομικά ωφέλη, βεβαίως υπάρχουν. Κάθε ατύχημα έχει μια ολόκληρη ακόλουθη σειρά πραγμάτων που μπορεί να προκαλέσει. Θα πω το πιο χαζό. Και το λέω χαζό γιατί το λιγότερο σημαντικό. Είναι η φήμη του φορέα. Ένας φορέας ο οποίος έχει ατυχήματα, έχει φήμη ότι είναι επικίνδυνος. Αν ήταν εταιρεία, ο άλλος δεν το ρισκάρει. Θα πω τυχαία ένα όνομα που μπορεί να υπάρχει παρεξήγηση: ναυπηγεία. Συνέχεια ατυχήματα, συνέχεια κακή έλεγχη. Έχω στο μυαλό μου περιπτώσεις που κατέβηκε το συνεργείο κάτω να κάνει ηλεκτροπολίσεις. Δεν είχαν κάνει εξαέρωση αυτό που λέμε gas free, δηλαδή να βγάλουν τα χημικά και τα καύσιμα που είχαμε στα υπολείμματα καυσίμων. Έγινε έκρηξη, σκοτωθήκαμε.
Πριν κάποια χρόνια στην Ελευσίνα, στα ναυπηγεία. Δεν ξέρω αν θυμάστε την περίπτωση που κάηκαν άνθρωποι. Κάποιο γύρισε στα διακόπτη και σκοτώθηκαν. Και αν πάμε λίγο παραπίσω, για όσου το θυμούνται, Τσερνομπίλ. Πώ έγινε το Τσερνομπίλ? Σε μια συγκεκριμένη δουλειά ρουτίνα, κάποιο δεν έκανε ό,τι έπρεπε να κάνει. Δεν έκανε τη διαδικασία. Ακόμα έχουμε και θα έχουμε για χρόνια ακόμα τα προβλήματα. Άρα είναι πολύ σημαντικά. Και προφανώ οι οικονομικέ ζημιέ είναι τεράστιε, δηλαδή αποζημιώσει, αστικέ ευθύνε, ποινικέ ευθύνε, τα πάντα. Εάν το περιβάλλον είναι ασφαλέ, ο εργαζόμενο νιώθει πιο καλά να δουλεύει. Νιώθει πιο αδύνατο. Ασχολείται με αυτό που πρέπει να κάνει. Η δουλειά του είναι να παράγει. Να αποδίδει έργο, να αποφέρει έργο για τον εαυτό του και για το φορέα που δουλεύει για την εργασία του. Αν έχει τι συνθήκε οι οποίε είναι δύσκολε, πάντα νιώθει το φόβο ότι κάτι μπορεί να συμβεί, δεν ισχύει αυτό. Και προφανώ υπάρχει και ηθική υποχρέωση, δηλαδή αλλήμον. Ζούμε στο 2025, υποθέτουμε ότι οι συνθήκε εργασία στον αναπτυγμένο κόσμο είναι τέτοιε που μα επιτρέπουν να δουλεύουμε ξεχνώντα τα υπόλοιπα. Ποιοι είναι οι βασικοί κίνδυνοι? Γραμματικά, φυσική κίνδυνη, χημική, βιολογική, εργονομική κίνδυνη. Θα πάω σε εργονομικού κινδύνου, επειδή οι περισσότεροι κάνουμε δουλειά γραφή. Πολύ σημαντικό. Δεν του δίνουμε σημασία. Δεν του δίνουμε την πρέπει σημασία. Οι γιατροί εργασία έπρεπε να μα το λένε. Οι κλινικέ ασφαλεία έπρεπε να το επισημαίνουν. Και όταν εμεί βλέπουμε κάποιον στο χώρο να κάνει πράγματα τα οποία είναι λάθο, πρέπει να το θυμίζουμε. Έχω στη δουλειά με ένα ψηφιακό, ο οποίο κάθεται στο γραφείο του με το πόδι πάνω και κάθεται πάνω στο πόδι του. Η στάση, ξέρετε, το πόδι πάνω στο χέρι, πάνω στο πόδι, αυτό με κάθεται και το από δικά του. Του έχω πει 1000 φορές. Αγαπητέ, αυτό που κάνει τώρα, που είσαι νέο, είσαι μια χαρά. Αλλά μετά από 20 χρόνια θα έχει πρόβλημα στα αρθρώσει σου. Ή ξέρω εγώ, κάθομαι έτσι στον υπολογιστή. Έτσι. Φάουλ. Τρελό φάουλ. Βάλε γραφημένα από κάτω δύο πακέτα χαρτί, και αν δεν έχει να πάρει stand, να ανέβει πιο ψηλά αυτό να δει το ματιό σου. Χαζά πράγματα, χωρί κόστο, που θα κάνουν αργότερα πρόβλημα. Να πω σε κάτι πιο ενδιαφέρον, ψυχοκοινωνικού κινδύνου. Άκρος βία, εκφοβισμό, υπερβολικό τη εργασία. Εμεί, σαν ΕΕΦ, το βλέπουμε και το έχουμε σαν αντικείμενο. Είναι σημαντικό. Δεν είναι αμεληταίο. Είναι κομμάτι που τελευταία έχει μπει. Όποιο από εσά έχει στη δουλειά του φτιάξει μελέτη εκτίμηση επαγγελματικού κινδύνου, περιλαμβάνεται μέσα. Όπως περιλαμβάνονται πλέον και οι βιολογικοί κίνδυνοι και τα βακτηρίδια του λόγω COVID. Το COVID μας έβαλε αναγκάσει να βάλει στις εταιρείες να κάνουν ειδική μελέτη για το πώς χειρίζονται το θέμα. Προφανώς σε χώρους που είναι εργαστήρια, είναι χώροι υγιεινείς, αυτά τα θέματα είναι ακόμα πιο επικίνδυνα, πιο σημαντικά. Τι να πω, χημικούς κινδύνους, όσοι δουλεύετε σε χημικά εργαστήρια, ξέρετε πολύ καλά. Ότι αν δεν τηρήσετε τα πρωτόκολλα του διαρροπάλου, κινδυνεύετε να πάτε στιγμή να πάθετε κάτι και να το πάρετε χαμπάρι κιόλας. Η βασική κίνδυνη ασφαλεία, τόσο στην ηλεκτροπληξία, μηχανήματα χωρίς ασφάλεια, ασυντήρητα, πυρκαγιές, όλα αυτά μπορεί να συμβούν. Έξοδοι κινδύνου. Υπάρχουν έξοδοι κινδύνου σε ένα κτίριο, υπάρχουν πρώτες ασφαλείας, υπάρχουν επιδημερίσματα. Ξέρει ο κόσμος τι θα γίνει, υπάρχουν σημάσεις εξόδου κινδύνων. Έχει φροντίσει να είναι καθαρές, οι πυροσβεστικές φωλιές να είναι ελεύθερες για πρόσβαση. Σημασμένες, συντηρούνται τα πυροσβεστικά μέσα. Όλα αυτά είναι μια σειρά από bits and pieces που αν δεν είναι όλα αυτά να δουλεύουν όλα σωστά, όταν θα γίνει το στραβό, τότε κάποιο θα βρεθεί στη φυλακή και κάποιο άλλο θα βρεθεί στο νοσοκομείο ή κάπου χειρότερα. Άρα δεν είναι κάτι που θα το βρούμε, γιατί είναι σημαντικό. Αυτό που μιλάω τώρα είναι διαφορετικό από την Επιτροπή Ισότητα Φύλων κτλ. Αλλά είναι πολύ βασικό. Είναι αυτό που θα μα κάνει να γυρίσουμε πίσω One Piece. Πρόληψη και έλεγχο κινδύνων. Καλύτερα να προβλέπει παρά μετά να τρέξει να δει τι έχει γίνει. Αναγνωρίσει του κινδύνου. Σε ένα χώρο δουλειά, σε ένα επαγγελματία τεχνικό ασφαλεία που ξέρει να καταλαβαίνει τη δουλειά του, θα μπει, θα κάνει την έρευνά του, θα καταλάβει το αντικείμενο, θα καταλάβει το χώρο και θα πάει να εντοπίσει και να επισημάνει του κινδύνου. Θα του καταγράψει. Θα του παραφέρει μετά στη διοίκηση και θα πει: Κοιτάξτε, 1, 2, 4, 5 χίλια. Πρέπει να τα φτιάξετε. Να εκτιμηθεί η πιθανότητα να συμβάλλει το κίνδυνο.
Άλλος κίνδυνος είναι ένα μηχάνημα το οποίο ένας πυροκεντρητής, μια χαζομάρα, και αλλιώς είναι ένας ανελκυστήρας ή ένα μηχάνημα που σηκώνει βάρη. Το ένα θα προκαλέσει μια μικρή βλάβη σε ένα χώρο εργαστηρίου. Το άλλο, αν πέσει κάτω ή αν γίνει μια, θα σκοτώσει κόσμο. Εξάλληψη κινδύνων, μείωση κινδύνων. Καταργούμε τι επικίνδυνε διαδικασίε. Αν η διαδικασία φαίνεται είναι επικίνδυνη και δεν μπορούμε να την ελέγξουμε, την αλλάζουμε, την τροποποιούμε. Κάνουμε κάτι λιγότερο επικίνδυνο. Συστήματα εξαερισμού, τεχνική έλεγχη. Εργαστήρια χωρί εξαερισμό υπάρχουν. Εσεί που είστε όσοι είναι σε χώρου δουλειά, εγώ θα νιώθω πολύ άσχημα. Και άντε και αν μυρίζει, το καταλαβαίνει. Αν είναι άοσμο το αντικείμενο, και χαζά πράγματα. Παραδείγματο χάρη, θυμάμαι και στην περίοδο του COVID, σε κάποια νοσοκομεία βάζει μια ταμπελίτσα πάρα πολύ ενδιαφέρουσα που λέει: Πριν τραβήξει το καζανάκι, κατεβάσει το καπάκι. Το είχα σκεφτεί ποτέ. Όταν πατά το καζανάκι και το κάνει flash, ξέρετε τι πετάγεται μέσα στον χώρο. Και όχι μόνο στη δουλειά, αλλά και στα σπίτια μα. Εγώ μετά που το συνειδητοποίησα, το κατεβάζω πάντα. Γιατί στον ίδιο χώρο που είναι η τουαλέτα μου, είναι και ο ορυπία μου, που έχω και τον ντόβροτσα και την οντόκρεμα και την τατσάρα και το ξεραφάκι. Και αν σωματίδια τα οποία είναι κολοβακτηρίδια και η κόλλη, κάνουν βόλτα. Και αν εκείνη τη στιγμή εγώ βρεθώ σε μια κατάσταση που δεν έχω καλό νοσοποιητικό, γιατί έχω περάσει μια ίωση ή κινδυνεύω να πάθω μια σοβαρή λίμωξη. Είναι τα ψηλά πράγματα που δεν τα σκεφτόμαστε, αλλά είναι εκεί. Ατομικά μέτρα προστασία. Σε όλου του χώρου που υποχρεούνται από τον νόμο και από τη μελέτη επαγγελματικού κινδύνου να υπάρχουν ατομικά μέτρα προστασία, πρέπει να κωδικούνται, να συντηρούνται τακτικά με βάση τι λέει ο τεχνικό ασφαλεία, να ελέγχονται. Αν κάποιο δεν τα φέρει, ενώ πρέπει να τα φέρει, να του δίνει να τα φέρει, και αν δεν τα έχει, να απομακρύνεται από το χώρο δουλειά, γιατί είναι κίνδυνο και για τον εαυτό και για του υπόλοιπου. Και δεν είναι καθόλου τυχαίο. Ρόλοι ευθύνε. Νομίζω το είπα λίγα νωρίτερα. Όλοι έχουμε ευθύνε. Καθένα στη διαβάθμιση του. Είμαστε συμμέτοχοι και συνυπεύθυνοι, αλλά ο καθένα στο δικό του κομμάτι. Είπαμε, ο στόχο μα είναι να γυρίσουμε πίσω μόνο πίσω. Ένα σημείο που λέει παρακάτω στην τρίτο bullet που λέει αναφορά κινδύνων και ατυχημάτων. Ο εργαζόμενο, επειδή είναι αυτό που είναι συνέχεια στον χώρο δουλειά του και δεν μπορεί να μην είναι ο διευθυντή, να μην είναι ο διοκτήτη, και αν δεν ξέρει τι γίνεται, αυτό καταλαβαίνει ότι, να, κοίτα να δει εκείνο το σημείο, η πρίζα αυτή έχει χαλαρώσει. Δεν παίρνει το διευθυντή, εσύ τι ξέρει, την έχει δει. Το καλώδιο αυτό είναι φθαρμένο. Περνάει το καροτσάκι πάνω, το καροτσάκι που κουβαλάμε τα χαρτά έγγραφα και το έχει χτυπήσει, το έχει κόψει. Αν εκείνη τη στιγμή αυτό παρατήσουμε ένα απόγευμα και φύγουμε και πάρει και κάνει ένα σπιτήρα και πάρει φωτιά, θα καεί το κτίριο. Και αν εκείνη τη στιγμή το κτίριο δεν δουλέψουν οι πυροσβεστήρε, δεν δουλέψει το σύστημα πυρόσβεση, μπορεί να γίνει πολύ μεγάλη ζημιά. Άρα ο εργαζόμενο είναι υπεύθυνο στο κομμάτι που του αναλογεί να βοηθήσει και αυτό μέσα σε αυτό το κομμάτι που ουσιαστικά δεν είναι δουλειά για άνθρωπο, είναι για όλου. Δηλαδή, όλοι έχουμε στο μυαλό μα να αποκτήσουμε αυτό που λέμε mentality ασφάλεια. Να ξέρουμε ότι να βλέπουμε κάτι μας χτυπάει, είτε στον χώρο που δουλεύουμε, είτε στον χώρο που βρισκόμαστε, να το αναφέρουμε και για να μπορέσει να ξεπεραστεί, να λυθεί. Τι πρέπει να κάνετε? Αυτό που είπα πριν από λίγο. Το αναφέρουμε άμεσα. Δεν το αφήνουμε. Έλα μου, εντάξει, δεν τρέχει τίποτα. Όχι. Αν μπορεί να το κάνει μόνο σου και να το φτιάξει, φτιάξε. Αν δεν μπορεί να κάνει κάτι, ενημερώνει. Όχι να φύγει από πάνω σου η ευθύνη του δεν έκανε τίποτα. Είναι γιατί αν δεν το κάνει αυτό, μετά θα έχει στο μυαλό σου, κοίτα να δει, ο συνάδελφο, συναδέλφισσα, σκόνταψε, έπεσε, χτύπησε, τραυματίστηκε. Αν το είχα πει, τότε διαφορετικά. Δεν παίρνουμε ρίσκο. Αν κάτι φαίνεται επικίνδυνο, μην το κάνει. Αυτό είναι για την εργασία. Σου λέει, θα ανέβει εκεί πάνω με τη σκαλίτσα να δει τι γίνεται. Αν νιώσει ότι δεν μπορεί να το κάνει, μην ανέβει. Εγώ κάποτε, σε μια στιγμή τη καριέρα μου, ήμουν υπεύθυνο από αποθήκη. Και έπρεπε να ανέβω με ένα κλαρκ στα 12 μέτρα για να δω τι γίνεται. Ανέβηκα εγώ, για να έχω ό,τι, γιατί δεν κάνω εγώ. Δεν έβαλα κανέναν άλλο να ανέβει πάνω. Και μου λένε, δεν φοβάσαι, φοβάμαι, αλλά δεν μπορεί να το κάνει κανένα άλλο. Και αν να το κάνω κάποιο, θα το κάνω εγώ, θα έχω την ευθύνη εγώ που το κάνω την πράξη. Δεν θα στέλνα ποτέ σε ένα αδερφό που το κάνει. Πρώτε βοήθειε. Σημαντικό,
θα έπρεπε κανονικά όλοι να έχουμε περάσει περιμένει για αυτέ τι βοήθειε και να παρακολουθούμε και να κάνουμε και ξανά και να κάνουμε ξανά. Εάν έχουμε τη γνώση πρωτοβουλειών, α είναι σε περίπτωση ατυχήματο, να βοηθήσουμε. Εάν δεν γνωρίζουμε να κάνουμε πρώτε βοήθειε, και όχι να νομίζουμε ότι ξέρουμε πρώτε βοήθειε, καλύτερα πιο τίποτα. Γιατί μπορεί να κάνει ζημιά και σε εμά και στον τραυματία. Το τηλέφωνο προφανώ βοηθάμε στη διερεύνηση, δεν καλύπτουμε τίποτα. Κάλυψη επικίνδυνο. Μα κάνει συνένοχο. Αν στιγμή ένα ατύχημα το δούμε και μετά πούμε ότι δεν το είδα, δεν το κατάλαβα, ήμουν εκεί, ενώ ήσουν εκεί, θα χτυπήσει η αλήθεια, έχει τον τρόπο να ξαναβγαίνει στην επιφάνεια και θα σα κάνει ζημιά. Κλείνοντα, για να μην τρώω και τον χρόνο σα, και να κάνουμε και ερωτήσει κουβέντα. Η ασφάλεια στην εργασία είναι προτεραιότητα. Όλοι έχουμε ρόλο. Η πρόληψη είναι το κλειδί. Προλαμβάνουμε για να μην έχουμε προβλήματα. Και επιδιώκουμε και προωθούμε εφαρμογή προτύπων, όπως το ISO 2001. Ευχαριστώ για τον χρόνο στην προσοχή σας. Τα στοιχεία που είναι εκεί, όποιος θέλει να με ενοχλήσει, να με βρει, και στη θέση σας. Ευχαριστώ και την παρακολούθηση. Ό,τι είπε καθένα όσο και ό,τι ερωτήσει να δεχτώ. Και από τους παρελθόμενους και από τους online.